Για να ξέρετε, μπορείτε να τυπώσετε ακόμη και ένα πίνακα ζωγραφικής όπως εμείς εδώ στην εταιρεία τυπογράφους.gr. Πολύ ωραίο, δεν είναι? Πολύ ωραίος, περνάει στην επόμενη φάση. Ψηφιστήκατε. Λοιπόν, Πάμε το επόμενο. Το επόμενο θέλει λίγο Τάσο προσοχή. Σίντελ. Να πούμε δύο λόγια για τον Τάσο Σίντελ. Ο Τάσο Σίντελ είναι Ελληνοαμερικάνος ζωγράφος, ο οποίος έχει διακριθεί για τα έργα του στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Έργα του βρίσκονται σε πολλές ιδιωτικές πινακοθήκες και σε μουσεία και έχει διακριθεί ιδιαίτερα για την τεχνογραφία του έργου. Μόλις του ζητήσαμε να μας παραχωρήσει τα πνευματικά δικαιώματα για τα έργα του, το έκανε με απόλυτη γενναιοδωρία και τον ευχαριστούμε ιδιαίτερα, γιατί με αυτόν τον τρόπο θα αναδείξουμε την επίδειξη μόδας που οργανώνει η αγαπημένη μου φίλη η Μαρία Ιαγραφίδου για καθαρά φιλοσοφικό σκοπό. Αγαπημένη μου φίλε Τάσο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την γενναιοδωρία σου και σου εύχομαι ειλικρινά να πάνε όλα καλά. Εσύ ξέρεις. Θέλω να πω και κάτι άλλο. Για όσους είσαστε στο εξωτερικό, στην Αμερική, έχει μόνιμη έκθεση στη Νέα Υόρκη να πάτε να τον δείτε. Να τον θαυμάσετε και από κοντά. Και τώρα θα τυπώσουμε ένα αγαπημένο μου πίνακα του Τάσου Σίντελ, του γνωστού ζωγράφου, που τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας αφήνει να τυπώσουμε στα ρούχα τους υπέροχους πίνακες του. Λατρεύω τα άλογα. Αγαπάμε Τάσο Σίντελ. Τον βάζουμε και στα ρούχα μας για την επίδειξη μόδας για τα άμεα. Κάνουμε ένα νυχτερινό φόρεμα με έργο του Τάσου Σίντελ. Λοιπόν, είπαμε, η εταιρεία τυπογράφους.gr μπορεί να κάνει τα πάντα. Ό,τι σκεφτείτε, το κάνει πραγματικότητα.